Με την κήρυξη του Ελληνοϊταλικού πολέμου, 77 ελληνικά αεροπλάνα πρώτης γραμμής καλούνται να αντιμετωπίσουν 463 ιταλικά. Παρά τη συντριπτική υπεροχή της Regia Aeronautica, η ελληνική αεροπορία, χάρη στην απαράμιλη αυτοθυσία των πληρωμάτων της και την επαρκή υποστήριξη του λοιπού προσωπικού, ανατρέπει από τις πρώτες ημέρες του πολέμου τα σχέδια του αντιπάλου, εφόσον κατορθώνει να παρεμποδίσει τη δράση της Ιταλικής αεροπορίας, να συγκεντρώσει πληροφορίες για τις κινήσεις του εχθρού, να καταστρέψει σημαντικές εχθρικές γραμμές ανεφοδιασμού και να παράσχει προστασία στα θύλια στρατεύματα. Αξιομνημόνευτη είναι η αποστολή της Δευτέρας Νοεμβρίου 1940, όταν ένα Μπρεκέ 19 με χειριστή τον ανθιμοσμηναγό Καρακίτσο, εκτελώντας χαμηλή πτήση κατά μήκος των αλβανικών συνόρων, εντοπίζει την Ιταλική μεραρχία αλπινιστών Τζούλια, όταν αυτή εισέδιε στην Πίνδο και κινούνταν προς κατάληψη του Μετσόβου, γεγονός που μετέβαλε ριζικά την κατάσταση του μετώπου υπέρ των Ελλήνων. Την ίδια μέρα, ο υποσμηναγός Μαρίνος Μητραλέξης, κατά τη διάρκεια αερομαχίας, αφού εξήντλησε τα πυρομαχικά, έκρουσε με την έλικα του Πεζετέλ του το πηδάλιο ενός τρικινητήριου Ιταλικού βομβαρδιστικού, το οποίο συνατρίβει στο έδαφος. Η δράση της αεροπορίας συνεχίζεται αμείωτη και κατά τη διάρκεια της αερινής επίθεσης το Μάρτιο του 1941. Η γερμανική εισβολή και η εκ προημίου άνηση σύγκρουση με τη Luftwaffe δεν εμπόδισε τους Έλληνες αεροπόρους να επιτελέσουν και πάλι στο ακέραιο το καθήκον τους. Από την ελληνική αεροπορία καταρρίπτονται συνολικά 64 επιβεβαιωθέντα εχθρικά αεροσκάφη, ενώ πιθανολογείται η κατάρριψη και άλλων 24. Το τίμημα για την ελευθερία ανήλθε σε 52 νεκρούς. Με την άφηξη 5 Αύρο Άνσο, ενός Ντομιά 22 και 3 Αύρο 626 στη Μέση Ανατολή, η ελληνική αεροπορία ανασυγκροτείται, υπαγόμενη στο Υπουργείο Αεροπορίας με έδρα το Κάιρο. Συγκροτούνται 3 ελληνικές μοίρες. Η 13η μοίρα ελαφρού βομβαρδισμού με αεροσκάφη Άνσον, Μπλένεμ και Μπάλτιμορ, και οι 335 και 336 μοίρες διώξεως με Hurricane και Spitfire, οι οποίες εντάσσονται επιχειρησιακά στις συμμαχικές δυνάμεις. Στα ελληνικά εκπαιδευτικά τμήματα αεροδεσίας και Νοτιού Αφρικής παρέχεται εκπαίδευση υψηλού επίπεδου σε υπτάμενο και τεχνικό προσωπικό. Η πολεμική δραστηριότητα των ελληνικών μοιρών στη Μέση Ανατολή περιλαμβάνει συνοδείες νιοπομπών, ανθυποβρυχιακές έρευνες, επιθετικές περιπολίες, αναγνωρίσεις, επιθέσεις και αναχαιτήσεις της εχθρικής αεροπορίας. Το θέρος του 1943 οι ελληνικές μοίρες διώξεως λαμβάνουν μέρος στην προσβολή γερμανικών στρατιωτικών στόχων στην Κρήτη, στρατηγικό ορμητήριο των Γερμανών προς τη Μέση Ανατολή. Από το Μάιο έως τον Νοέμβριο του 1944, η δράση των ελληνικών μοιρών συνεχίζεται στην Ιταλία με την εκτέλεση στρατηγικής σημασίας αποστολών βομβαρδισμού, επιθετικών αναγνωρίσεων και περιπολιών. Στα μέσα Νοεμβρίου, μετά τον επαναπατρισμό των 3 μοιρών, ο τότε Πρωθυπουργός Γεώργιος Παπανδρέου επιθεώρησε τα πληρώματα στο αεροδρόμιο Χωσανίου και ακολούθησε παρέλαση ενώπιον των πολιτικών και στρατιωτικών αρχών. Οι θυσίες της ελληνικής αεροπορίας, που αποσπούν το θαυμασμό συμμάχων και εχθρών, ανέρχονται σε 70 εξωματικούς και υπαξωματικούς.